Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι η Δώρα Γεωργούλα και αμέσως τώρα θα πραγματοποιήσουμε μαζί τον τηλεοπτικό γύρο του κόσμου σε 30 μόλις λεπτά. Κάθε εβδομάδα σας ταξιδεύουμε στις πηγές των διεθνών εξελίξεων και στα σημαντικότερα γεγονότα που διαμορφώνουν την ιστορία του πλανήτη μας. Διαδηλώσεις, σκάνδαλα, συλλήψεις, τρομοκρατία, διαφθορά, παρασκήνια, ξεχωριστοί άνθρωποι, σπάνια έργα τέχνης, ακόμη και NBA μπάσκετ σε ποντιακούς ρυθμούς είναι κάποια από τα θέματα που πρωταγωνίστησαν την εβδομάδα που πέρασε. Να ξεκινήσουμε όμως από το διάστημα με την προσνίωση πυράβλου της σε πλατφόρμα στον ωκεανό που πέτυχε για πρώτη φορά μετά από 4 αποτυχημένες προσπάθειες η αμερικανική εταιρεία αεροδιαστημικής SpaceX. Η επιτυχία χαρακτηρίζεται κοσμογονική, καθώς ανοίγει ο δρόμος για την χρήση επαναχρησιμοποιούμενων πυράβλων που θα μειώσουν, κυρίες και κύριοι, δραστικά το κόστος των διαστημικών αποστολών. 3, 2, 1, 0. Η αμερικανική εταιρεία SpaceX πέτυχε τελικά την αυτόνομη προσνίωση πυράβλου της σε πλατφόρμα που έπλεε στον ωκεανό. Πρόκειται για ένα κρίσιμο ορόσημο για τους επαναχρησιμοποιούμενους πυράβλους, οι οποίοι αποδεικνύεται πλέον ότι μπορούν να ανακτηθούν τόσο από το έδαφος όσο και από τη θάλασσα. Η SpaceX του επιχειρηματία Elon Musk έχει από τον περασμένο Δεκέμβριο επιτύχει προσεδάφιση του κύριου σταδίου του πυράβλου της Falcon 9 στο ακρωτήριο Canaveral της Φλόριντα. Με την εντυπωσιακή προσνίωση του Falcon 9, η SpaceX αποδεικνύει ότι μπορεί να πετύχει και τα δύο είδη ελιγμών, μειώνοντας έτσι δραστικά το κόστος των διαστημικών αποστολών. Η εταιρεία υπολογίζει ότι στα 2/3 των περιπτώσεων η ανάκτηση των πυράβλων θα γίνεται από τον ωκεανό, με παρόμοιες προσνιώσεις σε πλωτές πλατφόρμες. Ο Falcon 9 εκτοξεύτηκε λίγο πριν από τα μεσάνυχτα της περασμένης Παρασκευής, μεταφέροντας στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό το πρώτο φουσκωτό δωμάτιο που σχεδιάστηκε για τη φιλοξενία ανθρώπων στο διάστημα. Περίπου 2,5 ώρες μετά την εκτόξευση, το φορτίο είχε παραδοθεί στον διαστημικό σταθμό και το κύριο στάδιο του πυράβλου, ύψους όσο ένα 23όροφο κτίριο, ξεκίνησε το ταξίδι της επιστροφής. Στόχος ήταν μια πλωτή ρομποτική πλατφόρμα με το χαρακτηριστικό όνομα Of Course I Still Love You, που έπλεε 300 χιλιόμετρα ανοιχτά του ακρωτηρίου Canaveral. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Μπαράκ Ομπάμα, συνεχάρει για το επίτευγμα. Είναι χάρη σε καινοτόμους σαν εσάς και τη NASA που η Αμερική εξακολουθεί να έχει το προβάδισμα στην εξερεύνηση του διαστήματος, έγραψε στο Twitter. Πάντως οι ειδικοί σπέβδουν να δηλώσουν μετά από αυτή την επιτυχία πως ήταν ένα κρίσιμο βήμα προκειμένου να δημιουργηθεί ακόμη και μία πόλη στον Άρη. Στη σύλληψη τώρα του Μεχάμεντ Αμπρινί, ενός από τους βασικούς συνεργάτες του Σαλά Αμπντεσλάμ στις επιθέσεις της 13ης Νοεμβρίου στο Παρίσι, προχώρησαν οι βελγικές αρχές. Ο τρομοκράτης, ο οποίος κατηγορείται για τις επιθέσεις στο Παρίσι, παραδέχτηκε ότι είναι ο περιβόητος άνδρας με το καπέλο που κατεγράφει σε βίντεο ενώ συνόδευε τους 2 βομβιστές αυτοκτονίας στο αεροδρόμιο των Βρυξελών. Δίωξη για τρομοκρατικές δολοφονίες ασκήθηκε από τη βελγική δικαιοσύνη κατά του συλληφθέντα Μοχάμεντ Αμπρινί στα πλαίσια των ερευνών για τα τρομοκρατικά χτυπήματα στις Βρυξέλλες, όπως ανακοινώθηκε από την Ομοσπονδιακή Εισαγγελία του Βελγίου. Η Ομοσπονδιακή Εισαγγελία επιβεβαιώνει ότι πρόκειται από πολλά στοιχεία της έρευνας πως αρχικός στόχος της τρομοκρατικής οργάνωσης ήταν να πλήξει ξανά τη Γαλλία. Ωστόσο, η οργάνωση ευνηδιάστηκε από την ταχεία εξέλιξη της έρευνας και τελικά αποφάσισε βιαστικά να πραγματοποιήσει επίθεση πιο κοντά, να χτυπήσει τις Βρυξέλλες, δήλωσε ο εισαγγελέας 2 ημέρες μετά τη σύλληψη του Αμπρινί. Παράλληλα, σε δημοσίευμά της, η γαλλική εφημερίδα Libération αναφέρει ότι ο Μοχάμεντ Αμπρινί ομολόγησε στις αρχές ότι υπάρχει σχέδιο για τρομοκρατικό χτύπημα και στο Euro του 2016. Την περασμένη Παρασκευή, η βελγική δικαιοσύνη συνέλαβε στο Άντερλεχτ των Βρυξελών τον βελγομαροκινό Μοχάμεντ Αμπρινί, 31 ετών,
παιδικό φίλο των αδελφών Αμπτεσλάμ, ο οποίος καταζητεί το μετά τις επιθέσεις στο Παρίσι. Ο ίδιος παραδέχτηκε κατά τη διάρκεια της ανάκρισης ότι είναι ο τρίτος άνδρας που συνόδευε τους δύο καμικάζι στο αεροδρόμιο και έφυγε από το σημείο αυτό ακριβώς πριν από τη διπλή επίθεση αυτοκτονίας. Είπε ότι είναι ο άνδρας με το καπέλο που οι ερευνητές προσπαθούσαν να εντοπίσουν βάσει φωτογραφιών από κάμερες ασφαλείας. Ο Αμπρινί, σε βάρος του οποίου έχουν απαγγελθεί κατηγορίες για τις επιθέσεις στο Παρίσι, πλέον κατηγορείται και από τη βελγική δικαιοσύνη σε σχέση με τις επιθέσεις στις Βρυξέλλες για συμμετοχή στη δράση τρομοκρατικής οργάνωσης, τρομοκρατικές δολοφονίες και απόπειρες τρομοκρατικών δολοφονιών. Τέλος, οι οργανωτές των τρομοκρατικών επιθέσεων τόσο στις Βρυξέλλες στις 22 Μαρτίου όσο και στις επιθέσεις του Παρισιού της 13ης Νοεμβρίου είναι οι αδελφοί Ιμπραχήμ και Χαλίντ Ελμπακουρί, όπως ανακοίνωσε το Ισλαμικό κράτος. Την ίδια στιγμή στις Βρυξέλλες συνεχίζονται οι έφοδοι των αρχών σε σπίτια που μπορεί να ανήκουν σε τρομοκράτες. Στόχος είναι, όπως δηλώνουν οι αρχές, να συλληφθούν όλοι όσοι θα μπορούσαν να έχουν σχέση με τα τρομοκρατικά χτυπήματα που πάγωσαν ολόκληρη την Ιφίλιο. Σοβαρά επεισόδια τώρα σημειώθηκαν την Κυριακή το απόγευμα στην Ιδωμένη, όταν οι αρχές των Σκοπίων έκαναν χρήση χημικών και σφαιρών από καουτσούκ προκειμένου να εμποδίσουν πρόσφυγες που επιχειρούσαν να ρίξουν το φράχτη και να περάσουν τα σύνορα. Τουλάχιστον 200 είναι οι πρόσφυγες που αντιμετώπισαν αναπνευστικά προβλήματα, ενώ περισσότεροι από 30 εκείνοι που έχουν τραύματα από τις σφαίρες καουτσούκ, μεταξύ των οποίων 3 παιδιά κάτω των 10 ετών με τραύματα στο κεφάλι. 7 πρόσφυγες μεταφέρθηκαν στο νοσοκομείο, ενώ η κατάσταση στον καταβλισμό ήταν αποπληκτική. Η ρήψη χημικών συνεχίστηκε ως αργά το απόγευμα, όταν η κατάσταση εκτονώθηκε λόγω της βροχής. Οι αστυνομικές αρχές των Σκοπίων έριξαν νερό με υδροβόλο, όχημα και δακρυγόνα αρκετά μέτρα μέσα στο ελληνικό έδαφος, με κίνδυνο να πάρουν φωτιά κάποιες από τις σκηνές που είναι δίπλα στον φράχτη, ενώ συνεχιζόταν και η ρήψη χειροβομβίδων κρότου λάμψης. Η ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ εκφράζει την ανησυχία της σε επίσημη ανακοίνωση του εκπροσώπου της Άντριαν Έντουαρτς, εφιστώντας την προσοχή σε όλες τις εμπλεκόμενες πλευρές. Περαιτέρω διατυπώνει την πρόθεσή της να βοηθήσει τις ελληνικές αρχές τόσο στην διαδικασία μεταφοράς, όσο και καταγραφής, επεξεργασίας των αιτημάτων των προσφύγων και μεταναστών. Παράλληλα, αφήνει αιχμές για τα κράτη που έχουν συμφωνήσει στη μετεγκατάσταση, επισημαίνοντας ότι τώρα απαιτείται δράση. There are better solutions for the population up there at the border and in other parts of Greece too. Στην Ιδωμένη, με την κατάσταση να μοιάζει με καζάνι που βράζει, η σκοπιανή πλευρά απάντησε με διάβημα στα 2 ελληνικά διαβήματα για τα γεγονότα που διαδραματίστηκαν στα σύνορα. Υποστηρίζει ότι οι δυνάμεις ασφαλείας της χώρας επέδειξαν τη μέγιστη δυνατή αυτοσυγκράτηση για την αντιμετώπιση των βίαιων διαμαρτυριών και καλεί την Ελλάδα να ενισχύσει την αστυνομική της παρουσία στη Μεθόριο, ώστε να αποφευχθούν ανάλογα περιστατικά. Να αφαιρεθούν τα τείχη, ζήτησε ο Πάπας Φραγκίσκος σε μήνυμά του προς τη Σύνοδο για την Ειρήνη και την μη χρήση βίας, η οποία πραγματοποιήθηκε στη Ρώμη. Πρέπει να αφαιρεθούν τα τείχη, όχι μόνο τα μεταφορικά, αλλά και εκείνα της λυπηρής πραγματικότητας, υπογράμμισε ο Αργεντινός Ποντίφικας στο μήνυμά του. Τέλος, σημαντική πρόοδο από την Ελλάδα στην αντιμετώπιση των ελλείψεων στη διαχείριση των εξωτερικών συνόρων διαπιστώνει η έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Ωστόσο, η ίδια έκθεση σημειώνει ότι χρειάζονται περαιτέρω βελτιώσεις στο σχέδιο δράσης και την εφαρμογή του, προκειμένου να αντιμετωπιστούν οι ελλείψεις στο σύνολό τους. Παραμένουμε όμως εμείς στο καυτό θέμα του προσφυγικού και στο σάλο που έχει προκληθεί από βίντεο που δείχνει Βούλγαρους πολίτες να έχουν συλλάβει πρόσφυγες. Οργανώσεις για τα ανθρώπινα δικαιώματα ζητούν να ξεκινήσει άμεσα έρευνα για το περιστατικό. Τα πλάνα που θα παρακολουθήσετε στη συνέχεια γυρίστηκαν με κινητό τηλέφωνο και μεταδόθηκαν από πολλά τηλεοπτικά κανάλια, προκαλώντας έτσι τη διεθνή κατακραυγή. Θύελλα αντιδράσεων έχει προκαλέσει βίντεο που δείχνει Βούλγαρους πολίτες να συλλαμβάνουν και να δένουν πρόσφυγες που φέρεται να εντόπισαν σε δάσος στη βουλγαροτουρκική Μεθόριο. Στο βίντεο, το οποίο τραβήχτηκε από κινητό τηλέφωνο, εμφανίζονται 3 τρομαγμένοι πρόσφυγες πεσμένοι στο έδαφος, με τα χέρια τους δεμένα στην πλάτη, και οι Βούλγαροι φέρεται να καλούν τους πρόσφυγες να αποχωρήσουν από τη χώρα. No Bulgaria. No Bulgaria. Go Turkey. Immediately.
Οι πρωτοβουλίες των αυτόκλητων τιμωρών που επιδίδονται σε κυνήγι μεταναστών στην περιοχή των συνόρων έχουν αυξηθεί τους τελευταίους μήνες στη Βουλγαρία, μια χώρα που μοιράζεται μια μεθόριο έκτασης 269 χιλιόμετρων με την Τουρκία. Θωρακίζει εντωμεταξύ τα σύνορά της η Βουλγαρία για να περιορίσει τις προσφυγικές ροές. Ο πρωθυπουργός Μπόικο Μπορίσοφ ανακοίνωσε την ανάπτυξη στρατιωτών στη μεθόριο με την Ελλάδα και την Τουρκία. Πάντως, σύμφωνα με δημοσκόπηση που δημοσιεύθηκε την περασμένη εβδομάδα, το 60% των Βούλγαρων θεωρούν πως οι μετανάστες συνιστούν απειλή για την εθνική ασφάλεια. Μετά την προβολή του βίντεο από βουλγαρικά και ευρωπαϊκά μέσα, έχει ξεσηκωθεί θύελλα αντιδράσεων από οργανώσεις υπέρ των ανθρωπίνων δικαιωμάτων που ζήτησαν την έναρξη έρευνας. Πάμε να αλλάξουμε τώρα κλίμα αλλά και περιοχή, κυρίες και κύριοι, της Ιφιλίου. Η ιστορική επίσκεψη στην Χιροσίμα πραγματοποίησε ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ Τζον Κέρι στο πλαίσιο της Συνόδου των 7 πλουσιότερων χωρών του πλανήτη. Ο Κέρι είναι ο πλέον υψηλόβαθμος Αμερικανός αξιωματούχος που επισκέπτεται την πόλη μετά την ισοπαίδωσή της από ατομική βόμβα κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Για πρώτη φορά από το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ένας Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών επισκέφτηκε το μνημείο της Χιροσίμα, εκφράζοντας τη βαθιά συγκίνησή του και καλώντας τον πρόεδρο Μπαράκ Ομπάμα να ακολουθήσει το παράδειγμά του. It reminds everybody of the extraordinary complexity of choices in war and of what war does to people, to communities, to countries, to the world. Ο Τζον Κέρι συνοδευόταν από τους άλλους 6 υπουργούς εξωτερικών του G7, της Ιαπωνίας, του Καναδά, της Βρετανίας, της Γαλλίας, της Γερμανίας και της Ιταλίας, οι οποίοι ολοκλήρωσαν τη Δευτέρα τη διημερή σύνοδό τους στην Ιαπωνική πόλη. Η επιλογή της Χιροσίμα για τη διμερή σύνοδο των υπουργών εξωτερικών του G7 αναδεικνύει την απόφαση των χωρών αυτών να επαναφέρουν με εμφατικό τρόπο στην ημερήσια διάταξη το πρόβλημα του ελέγχου των πυρηνικών όπλων. Οι εκπρόσωποι των 7 ισχυρών βιομηχανικών κρατών υπέγραψαν 2 κείμενα εναντίον της διάδοσης των πυρηνικών όπλων. Στη διακήρυξη σημειώνεται ότι ο έλεγχος και η μείωση των πυρηνικών αποθεμάτων αποκτούν ακόμη πιο επίγοντα χαρακτήρα λόγω της επιδείνωσης της κατάστασης από πλευράς ασφαλείας σε χώρες όπως η Συρία και η Ουκρανία, αλλά και εξαιτίας των προκλήσεων από το πυρηνικό πρόγραμμα και τις δοκιμές μπαλιστικών πυράβλων της Βόρειας Κορέας. Οι 7 Υπουργοί Εξωτερικών επεξεργάστηκαν επίσης σχέδιο δράσης για την αντιμετώπιση της τρομοκρατίας και του εξτρεμισμού, το οποίο θα κληθούν να συζητήσουν οι ηγέτες των χωρών τους κατά τη Σύνοδο Κορυφής του επόμενου μήνα. Ιδιαίτερη έμφαση δίνεται στην αντιμετώπιση του Ισλαμικού κράτους και στην επίλυση του Συριακού προβλήματος. Και από μια ιστορική τραγωδία θα περάσουμε σε μια σύγχρονη, μεγάλη σε έκταση πυρκαγιά κατά τη διάρκεια εκδήλωσης με πυροτεχνήματα σε ναό στην Ινδία. Στοίχησε τη ζωή σε τουλάχιστον 120 άτομα αλλά και τον τραυματισμό 400 ατόμων. Η πυρκαγιά ξεκίνησε όταν σπίθες από πυροτεχνήματα έβαλαν φωτιά σε βεγγαλικά που βρίσκονταν αποθηκευμένα σε χώρο του ναού. Επίγουσα έρευνα για τη φωνική αυτή έκρηξη στον Ινδουιστικό ναό, όπου σκοτώθηκαν περισσότεροι από 120 άνθρωποι, διέταξαν οι αρχές. Άλλοι 400 άνθρωποι τραυματίστηκαν όταν ένα πιθανότατα ελαττωματικό πυροτέχνημα έπεσε πάνω σε μια αποθήκη βεγγαλικών, με τραγικά αποτελέσματα. Χιλιάδες άνθρωποι βρίσκονταν εντός και γύρω από το ναό Πουτινγκάλ Ντεβί στην πόλη Κόλαμ, στη Νότια Ινδία, για να γιορτάσουν την έναρξη του Ινδουιστικού νέου έτους. Οι εικόνες που μετέδωσε η τηλεόραση δείχνουν σειρά από μεγάλες εκρήξεις και καπνούς, όπως και τραυματίες που έφταναν στα τοπικά νοσοκομεία. Πολλοί τραυματίες φέρουν σοβαρά εγκάβματα, ενώ απανθρακωμένα συντρίμμια κάλυπταν το πάτωμα του ναού. Πολλά από τα θύματα είναι απανθρακωμένα και η αναγνώρισή τους μπορεί να γίνει μόνο μέσω εξέτασης του DNA. This man alleges that over 150 kilograms of explosives were being stored near the temple. There was no permission, no permit license, no license for setting off fireworks, he said.
Everybody got injured. Everybody's face is covered with cement and all. Almost everybody got injured. Οι υπεύθυνοι του ναού είχαν αρνηθεί για λόγους ασφαλείας να γίνει επίδειξη πυροτεχνημάτων, αλλά υπαναχώρησαν κάτω από την πίεση του πλήθους. Συγκλονισμένος δήλωσε ο Πρωθυπουργός της Ινδίας Ναρέντρα Μόντι, ο οποίος επισκέφτηκε την περιοχή και μίλησε με τραυματίες. Άμεση ήταν η αντίδραση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Με μήνυμά του στο Twitter, το Υπουργείο υπογραμμίζει τη βαθιά του θλίψη για το τραγικό αυτό γεγονός και συμπληρώνει: η σκέψη μας είναι στα θύματα και στον φίλο λαό της Ινδίας. Επιστρέφουμε στην Ευρώπη. Λίγες ώρες πριν οι εκπρόσωποι των σπουδαστών και των άλλων φορέων της γαλλικής νεολαίας ανέβουν τις σκάλες του κυβερνητικού μεγάρου. Ανταποκρινόμενοι στην πρόσκληση του Πρωθυπουργού Μανουέλ Βάλς για διάλογο, η αστυνομία προχώρησε στην εκένωση της Πλατείας Δημοκρατίας του Παρισιού από τους διαδηλωτές, την οποία είχαν καταλάβει εδώ και 11 ημέρες. Μετά από 11 συνεχείς ημέρες κατάληψης και ολονυχτίας διαδηλωτών στην Πλατεία Δημοκρατίας στο Παρίσι, η αστυνομία επενέβη και την εκένωσε. Η εκένωση είχε κυρίως στόχο την απομάκρυνση των σταθερών κατασκευών σύμφωνα με τις αιτήσεις που κατατέθηκαν για τη διεξαγωγή της διαδήλωσης. Το κίνημα Nuit Debout άρχισε να αναπτύσσεται και διωγγώνεται κάθε νύχτα μετά την κινητοποίηση της 31ης Μαρτίου κατά του σχεδίου μεταρρύθμισης της εργασιακής νομοθεσίας που προωθεί η γαλλική κυβέρνηση. Χιλιάδες διαδηλωτές συγκεντρώνονταν στην μεγάλη πλατεία του Παρισιού στο πλαίσιο αυτού του κινήματος πολιτών που λειτουργεί ως φορέας αμφισβήτησης του κατεστημένου. Το Σάββατο έγιναν μαζικές διαδηλώσεις εργαζομένων, φοιτητών και μαθητών σε 200 γαλλικές πόλεις ενάντια στην εργασιακή μεταρρύθμιση. Στο Παρίσι και σε άλλες πόλεις έγιναν και βία επεισόδια με την αστυνομία. Το κίνημα Nuit Debout μοιάζει με το κίνημα των αγανακτισμένων στην Ελλάδα και στην Ισπανία. Νέοι συγκεντρώνονται στην Πλατεία της Δημοκρατίας, συζητούν και διαμαρτύρονται εναντίον του γαλλικού κατεστημένου, κάτι που προβληματίζει τους πολιτικούς της χώρας. Στην άλλη άκρη τώρα του Ατλαντικού μεταφερόμαστε και στο μήνυμα ενότητας που έστειλαν οι ομογενείς από το Μανχάταν, που διατράνωσαν την πίστη τους στα ιδανικά του ελληνικού έθνους στα πλαίσια του εορτασμού για την 195η επέτειο από την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης το 1821. Δυναμικά ήταν τα συνθήματα στα πανό, αλλά και στα άρματα των συμμετοχόντων. Στη σημεοστολισμένη πέμπτη λεωφόρο, ο ελληνισμός της Νέας Υόρκης, της Νέας Ιερσέης και του Κονέκτικατ διατράνωσε την πίστη του στα ιδανικά του ελληνικού έθνους, την αγάπη του, αλλά και την αλληλεγγύη του για την πατρίδα. Οι ομογενείς έστειλαν ένα μήνυμα ενότητας και αγωνιστικής επαγρύπνησης, όπου κατέδειξαν και τα δυναμικά συναισθήματα στα πανό και στα άρματα των συμμετοχόντων για όλα τα ανοιχτά εθνικά θέματα, το κυπριακό, την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου και της Μικράς Ασίας, την προάσπιση των δικαιωμάτων των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου, την αναγνώριση των θρησκευτικών ελευθεριών και των δικαίων του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Περισσότερα από 120 τμήματα, ενορίες, σχολεία, εθνικοτοπικοί σύλλογοι και ομοσπονδίες, αθλητικά σωματεία, φοιτητικοί και μαθητικοί σύλλογοι καθώς και άλλοι ομογενειακοί φορείς πήραν μέρος στην παρέλαση με 46 άρματα και 13 φιλαρμονικές. Την Ελλάδα εκπροσώπησε ο αναπληρωτής Υπουργός Εθνικής Άμυνας Δημήτρης Βίτσας, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας Κυριάκος Μητσοτάκης, ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ Δήμαρχος Αμαρουσίου Γιώργος Πατούλης, ο Περιφερειάρχης Νοτιού Αιγαίου Γιώργος Χατζημάρχος, ο Δήμαρχος Σάμου Μιχάλης Αγγελόπουλος, ο στρατηγός εν αποστρατεία Φραγκούλης Φράγκος και ο βοηθός επιτελάρχης της ελληνικής αστυνομίας Μανώλης Φακιανάκης. Πάντως είναι βέβαιο πως παρακολουθώντας τα συγκεκριμένα πλάνα, πολλοί από εμάς και ειδικά εγώ, θα θέλαμε να βρισκόμαστε εκεί. Για την ιστορία, η παρέλαση της Νέας Υόρκης είναι η μεγαλύτερη εκτός Ελλάδος και αποτελεί ιστορικό θεσμό που ξεκίνησε τον Απρίλιο του 1893 όταν κυμάτισε για πρώτη φορά η ελληνική σημαία στο Δημαρχείο της πόλης. Στο μεγαλύτερο οικονομικό σκάνδαλο παγκοσμίως που σημειώθηκε ποτέ θα περάσουμε αμέσως τώρα, η εταιρεία Mossack Fonseca που εδρεύει στον Παναμά. Βρίσκεται στο επίκεντρο του σκανδάλου των εγγράφων του Παναμά, τα γνωστά σε όλους μας βέβαια Panama Papers, το οποίο έχει φέρει σε αρκετά δύσκολη θέση αρκετούς ηγέτες κρατών και έχει ρίξει φως στο σκοτεινό κόσμο των υπεράκτιων εταιριών.
Ο Γενικός Εισαγγελέας του Παναμά διενήργησε την εβδομάδα που πέρασε ευνηδιαστική έρευνα στα γραφεία της συγκεκριμένης δικηγορικής εταιρείας, ενώ η Κομισιόν τώρα παρουσιάζει ένα νέο σχέδιο για να ενισχύσει, όπως δήλωσε, τη διαφάνεια που αφορά στη φορολόγηση των πολυεθνικών εταιριών. Ευνηδιαστική έρευνα στα γραφεία της δικηγορικής εταιρείας Mossack Fonseca στην πόλη του Παναμά. Διενήργησε αργά το βράδυ της Τρίτης ο Γενικός Εισαγγελέας της χώρας, λίγες ημέρες μετά τις αποκαλύψεις των Panama Papers. Η Mossack Fonseca βρίσκεται στο επίκεντρο του σκανδάλου των Panama Papers, το οποίο έχει φέρει σε δύσκολη θέση αρκετούς ηγέτες κρατών στον κόσμο και έχει ρίξει φως στο σκοτεινό κόσμο των offshore εταιριών. Οι εντυπωσιακές και γιγαντιαίες αποκαλύψεις των Panama Papers έφεραν στο φως δραστηριότητες πολιτικών, μεγιστάνων και επιχειρηματιών από όλο τον κόσμο, προκαλώντας αναταράξεις παγκοσμίως, εμπλέκοντας τα ονόματα ακόμη και πρωθυπουργών. Ωστόσο, ένα ελάχιστο μόλις τμήμα των 11,5 εκατομμυρίων αρχείων που έχουν διαρρεύσει από τη δικηγορική εταιρεία του Panama Mossack Fonseca έχουν αποκωδικοποιηθεί και έχουν δοθεί στη δημοσιότητα. Μέσα από τα Panama Papers αποδεικνύεται πως μια παγκόσμια βιομηχανία καθοδηγούμενη από τράπεζες, κολοσσούς, νομικές εταιρείες, δικηγορικά γραφεία και εταιρείες διαχείρισης περιουσιακών στοιχείων διαχειρίζονται μυστικά τις περιουσίες των πλουσιότερων και διασημότερων προσωπικότητων, από πολιτικούς, αξιωματούχους της FIFA, απατεώνες και λαθρεμπόρους ναρκωτικών μέχρι celebrities και επαγγελματίες αθλητές. Όπως προκύπτει από τη δημοσιογραφική έρευνα στο Panama Papers, περιλαμβάνονται μεταξύ άλλων 140 πολιτικοί από 50 και πλέον χώρες, αρχηγοί κρατών και πρωθυπουργοί. Την ίδια ώρα, στον απόϊχο των αποκαλύψεων των εγγράφων του Παναμά, η Κομισιόν παρουσίασε ένα νέο σχέδιο για να ενισχύσει τη διαφάνεια που αφορά στη φορολόγηση των πολυεθνικών εταιριών. Σύμφωνα με τη νέα πρόταση της Κομισιόν, οι εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα πρέπει να δημοσιοποιούν στοιχεία όπως κέρδη, τζίρο και φόρους που πληρώνουν ανά κράτος μέλος, αλλά και τους φόρους που πληρώνουν εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Somewhere like Panama, to take one example, they'd need to make that public. Σύμφωνα με το Ευρωκοινοβούλιο, η Ένωση χάνει συνολικά περί τα 70 δισεκατομμύρια ευρώ από την εταιρική φοροαποφυγή. Κυριολεκτικά και όχι μεταφορικά θα αλλάξουμε αμέσως τώρα κλίμα, καθώς θα μεταφερθούμε στο Σότσι, σε ένα από τα δημοφιλή τουριστικά θέρετρα της Ρωσίας. Εκεί, καλήγραμμες Ρωσίδες, προκειμένου να σπάσουν το παγκόσμιο ρεκόρ Guinness, έβαλαν τα μαγιό τους και έκαναν σκι στις πίστες, μοιράζοντας έτσι εγκεφαλικά στους παρευρισκόμενους. Όχι μόνο ξεπέρασαν, αλλά σχεδόν διπλασίασαν αντίστοιχο ρεκόρ ανθρώπων που βγήκαν με μαγιό στο χιόνι, το οποίο κατήχε η Σιβηρία. Την ίδια ώρα, 1.200 υπάλληλοι εταιρεία αστρωμάτων στις Ηνωμένες Πολιτείες κατάφεραν να μπουν στο βιβλίο Guinness. Μία θέση στο βιβλίο ρεκόρ Guinness επιχείρησαν να κερδίσουν οι υπάλληλοι μιας εταιρείας ηλεκτρονικών ειδών στο Μέριλαντ των Ηνωμένων Πολιτειών, δημιουργώντας το μεγαλύτερο ανθρώπινο ντόμινο. Συνολικά 1.200 άνθρωποι δέθηκαν ο καθένας πάνω σε ένα στρώμα και όταν δόθηκε το πράσινο φως, το ντόμινο ξεκίνησε, προσφέροντας ένα εντυπωσιακό θέαμα. 34 σειρές στρωμάτων έπεφταν η μία μετά την άλλη για 13 λεπτά και 38 δευτερόλεπτα. Το ντόμινο έπεσε ολόκληρο με την πρώτη. Και έτσι οι υπάλληλοι της εταιρείας ηλεκτρονικών ειδών τα κατάφεραν να μπουν στο βιβλίο Guinness. Ο διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας ανακοίνωσε ότι τα στρώματα που χρησιμοποιήθηκαν θα δοθούν σε 1.200 φτωχές οικογένειες στην Ουάσιγκτον. Παράλληλα στο Σότσι συγκεντρώθηκαν πάνω από 1.000 άτομα με σκοπό να καταρρύψουν το παγκόσμιο ρεκόρ και να μπουν στο βιβλίο με τα ρεκόρ Guinness. Τις εντυπώσεις έκλεψαν οι αιθέριες υπάρξεις. Καλήγραμμες Ρωσίδες πέταξαν τα ρούχα τους και έβαλαν τα αποκαλυπτικά μαγιό τους. Στην διοργάνωση είχαν δηλώσει συμμετοχή πάνω από 2.400 άνθρωποι, αλλά τελικά κατάφεραν να μπουν στη διαδικασία κάτι πάνω από 1.000. Όσοι ακριβώς χρειάζονταν για να πάρουν το ρεκόρ από τη Σιβηρία, όπου το κατήχε μέχρι σήμερα.
Ήθελαν να καταρρύψουν κάθε ρεκόρ και τα κατάφεραν. Συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους τους συμμετέχοντες. Συγχαρητήρια όμως και στην Ποντιακή Λύρα και στα Ελληνόπουλα από το Ποντιακό Σύλλογο της Φιλαδέλφια Ακρίτε, που έκλεψαν την παράσταση στο ημίχρονο της αναμέτρησης των Sixers με τους Knicks σε αγώνα μπάσκετ του NBA. Πρόκειται για παιδιά, όπως θα παρακολουθήσετε στο ρεπορτάζ από την Κορομιλιά Κιλκής, που κρατάνε ψηλά τη σημαία του ποντιακού ελληνισμού. Συνήθως, σε κάθε διακοπή ενός αγώνα του NBA, time out ή ανάπαυλα ημιχρόνου, υπάρχουν διάφορα happenings που έχουν να κάνουν με τις εκρηκτικές cheerleaders ή διαγωνισμούς στους οποίους μετέχουν οι θεατές. Στον αγώνα όμως μεταξύ της Φιλαδέλφειας και της Νέας Υόρκης, την παράσταση έκλεψε η Ποντιακή Λύρα και τα Ελληνόπουλα από την Κορομιλιά Κιλκής. Τα παιδιά ήταν ενθουσιασμένα όλο τον καιρό να ετοιμαστούν, να κάνουν πρόβες. Είναι μια εμπειρία, είναι εμπειρία ζωής για τα παιδιά αυτά. Περήφανοι που ήμασταν όλοι μαζί σαν Ποντιακό Σύλλογο, σαν Ποντιακό Χορευτικό και δείξαμε όλη την Ελλάδα και όλη την Αμερική ποιοι είμαστε. Στις 9 Απριλίου στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής γιορτάζεται η ημέρα της ελληνικής κληρονομιάς. Και γι' αυτό το λόγο το παραδοσιακό συγκρότημα ανέλαβε να διασκεδάσει τους θεατές στο ημίχρονο, ξεσηκώνοντας έτσι τον κόσμο που βρέθηκε στο γήπεδο, εισπράττοντας το θερμό τους χειροκρότημα. Μπράβο σε όλη την ομάδα που συμμετείχε στη διοργάνωση, αλλά κυρίως στα Ελληνόπουλα. Είναι βέβαιο πως οι Έλληνες του Πόντου, όσο μακριά και αν φτάσουν, διδάσκουν τραγούδι, χορό αλλά και πολιτισμό. Και κάπου εδώ με την ελληνική παράδοση που είναι ισχυρή, όπως παρακολουθήσαμε εντός και εκτός συνόρων, ο γύρος του κόσμου σε 30 λεπτά μόλις ολοκληρώθηκε. Σας ευχαριστούμε που μείνατε κοντά μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο Σάββατο στις 9 ακριβώς το βράδυ. Ως τότε να είστε όλοι καλά και να έχετε αισιοδοξία.